στον φούρνο. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Τι θα θέλατε παρακαλώ? Θα ήθελα ένα ψωμί. Θέλετε χωριάτικο, ολικής άλεσης ή λευκό ψωμί? Το χωριάτικο είναι φρέσκο. Ναι, είναι πολύ φρέσκο. Είναι σημερινό. Ωραία. Τι γλυκά έχετε? Έχουμε κουλουράκια, μπουγάτσα, κρουασάν και σοκολατάκια. Πόσο κάνει το κιλό? Είναι 9 ευρώ το κιλό. Τι θέλετε να πάρετε? Λοιπόν, θέλω ένα ψωμί χωριάτικο, ένα κρουασάν και ένα κιλό σοκολατάκια. Βεβαίως. Κάτι άλλο? Όχι, ευχαριστώ. Πόσο κάνουν? Είναι 25 ευρώ όλα μαζί. Ορίστε. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Quality Greek.